Γεια σας. Θα παρακολουθήσετε μια συνοπτική παρουσίαση του προγράμματος ABC, Automatic Balanced Closing, το οποίο διευκολύνει πάρα πολύ τα λογιστήρια και τα λογιστικά γραφεία στη διαδικασία του κλεισίματος των ισολογισμών, διότι καταχωρώντας ένα ισοζύγιο και δίνοντας μερικά δεδομένα για τη διανομή κερδών και τα ποσοστά για το φύλλο μερισμού, μπορεί σε 2 λεπτά να ετοιμάσει όλες τις οικονομικές καταστάσεις, οι οποίες μάλιστα θα είναι έτοιμες για δημοσίευση. Είναι ένα πρόγραμμα το οποίο εγώ στη Θεσσαλονίκη το προτείνω από το 1999-2000. Εμπνευστής και δημιουργός του προγράμματος είναι ο κύριος Αλέξανδρος Κωστόπουλος, ο οποίος είναι ταυτόχρονα οικονομικός διευθυντής και επιβλέπων σε πολλές εταιρείες και λογιστήρια εδώ και πολλά χρόνια. Το πρόγραμμα υποστηρίζεται και πώς να το πω, επικαιροποιείται κάθε χρονιά και με τους φορολογικούς συντελεστές και με διάφορες άλλες πιθανόν αλλαγές που γίνονται στα έντυπα, όσον αφορά περισσότερο τη φορολογία και στα έντυπα των δηλώσεων. Το βασικότερο και η βασικότερη δουλειά, η πιο σημαντική, είναι να καταχωρήσουμε το ισοζύγιο. Εδώ βλέπετε αυτόματη καταχώρηση ισοζυγίου και χειρονακτική καταχώρηση. Η αυτόματη καταχώρηση ισοζυγίου γίνεται μέσω αρχείου ASCII από τα προγράμματα της αγοράς, από όλα σχεδόν τα προγράμματα της αγοράς. Οπότε υπάρχει μια μικρή διαδικασία εδώ, η οποία περιγράφεται εδώ στη βοήθεια, στις οδηγίες. Μπορείτε να δείτε πώς γίνεται η εισαγωγή των στοιχείων. Η αυτόματη καταχώρηση, εδώ πέρα βλέπετε οδηγίες από το πρόγραμμα που έχει κάποια εταιρεία ή το λογιστικό γραφείο στο πρόγραμμα ABC. Χειρονακτική καταχώρηση. Εδώ καταχωρούμε τα σταθερά στοιχεία. Συνήθως καταχωρούμε στα κίτρινα πεδία, δηλαδή εδώ. Συμπληρώνουμε τις χρήσεις εδώ 2014-2013, αν θέλουμε να εμφανίζεται και η προηγούμενη. Για συνοπτικές καταστάσεις καταχωρούμε τον αριθμό 1, αν θέλουμε να έχουμε τους ισολογισμούς στην αγγλική γλώσσα καταχωρούμε τον αριθμό 1, σε ξένο νόμισμα κτλ. Καταχωρήσεις. Κατανομή δαπανών. Εδώ, όπως βλέπετε, στα κίτρινα πεδία πάντα καταχωρούμε εδώ τα αρχικά αποθέματα, προϊόντα κλπ. Έρχονται από το ισοζύγιο μόνο τους. Οπότε αν θέλουμε καταχωρούμε στα κίτρινα πεδία. Επίσης καταχωρούμε τους συντελεστές με τους οποίους θα επιμεριστούν οι δαπάνες. Οπότε στον πίνακα εδώ κάτω βλέπετε αυτόματα πώς επιμερίζονται οι δαπάνες και τα έξοδα κατά κατηγορία. Χειρονακτική καταχώρηση, διανομή κερδών. Εδώ δίνουμε κάποιες πληροφορίες. Όπως βλέπετε, φόροι που δεν εκπίπτονται, αποσβέσεις πλέον των νομίμων, αμοιβές μελών ΔΣ. Εδώ οι φορολογικοί συντελεστές είναι περασμένοι, δηλαδή 26%, συντελεστής συμπληρωματικού φόρου αν χρειάζεται σε κάποιες περιπτώσεις,
το ποσοστό της προκαταβολής. Να μην σας κουράζω, πάμε καταχωρήσεις, χειρονακτική καταχώρηση, το ισοζύγιο. Εδώ καταχωρούμε το ισοζύγιο, το οποίο μπορούμε, όπως είπαμε, να το φέρουμε και αυτόματα από το λογιστικό πρόγραμμα. Και από τη στιγμή που έχουν καταχωρηθεί όλα αυτά, μπορούμε να δούμε στις οικονομικές καταστάσεις όποια κατάσταση θέλουμε, διότι γίνονται οι εγγραφές προσδιορισμού του αποτελέσματος, γίνονται μόνες τους. Οπότε εσείς μπορείτε να δείτε τον ισολογισμό, τα αποτελέσματα χρήσεως. Εδώ στις φορολογικές καταστάσεις μπορείτε να δείτε το λογαριασμό γενικής εκμετάλλευσης από ABC ή από επεξεργασία. Εδώ βλέπετε κατάσταση λογαριασμού γενικής εκμεταλλεύσεως. Είναι ήδη έτοιμη με το ισοζύγιο που έχω περάσει. Μπορώ να δω λογαριασμού γενικής εκμετάλλευσης από επεξεργασία, την οποία έχω κάνει από αυτό το κουμπί εδώ. Επεξεργασία γενικής εκμετάλλευσης. Με ρωτάει αν θέλω να αφαιρέσω τις μηδενικές γραμμές, λέω ναι, και γίνεται η επεξεργασία και μπορώ να δω την γενική εκμετάλλευση, μόνο τα ποσά και οι γραμμές που μας ενδιαφέρουν. Οικονομικές καταστάσεις, ισολογισμός. Από επεξεργασία, την οποία ήδη έχω κάνει, είναι ο ισολογισμός αυτός εδώ. Είναι έτοιμος για δημοσίευση, μπορώ να το δω και εδώ. Έτσι. Αποτελέσματα χρήσεως είναι αυτά εδώ. Είναι όλα έτοιμα. Συνοπτική κατάσταση αν θέλω. Συνοπτικός ισολογισμός. Αποσβέσεις. Υπάρχει μια διαδικασία εδώ πέρα, αν χρειαστεί μπορούμε να αναφερθούμε πιο αναλυτικά. Επίσης, φορολογική δήλωση. Εδώ για το ΦΥ 01010 μπορώ να καταχωρήσω στα κίτρινα πεδία τα στοιχεία που χρειάζονται και εν συνεχεία να δω όποια σελίδα θέλω. Πρώτη σελίδα εδώ, της φορολογίας εισοδήματος ΦΥ 01010. Έτσι, η επόμενη. Και πάει λέγοντας. Να δω τη διάθεση κερδών εδώ. Προσδιορισμός φόρου εισοδήματος. Γενική εκμετάλλευση που ήδη είπαμε. Το έντυπο ε3 είναι και αυτό έτοιμο συμπληρωμένο. Στην επόμενη σελίδα μπορείτε να δείτε και τα ποσά. Προσάρτημα. Μας ετοιμάζει και το προσάρτημα. Δεν χρειάζεται να κάνετε τίποτα. Πρακτικά ΔΣ, πρακτικά γενικών συνελεύσεων, αναμορφώσεις. Επίσης, στις οικονομικές καταστάσεις, εγγραφές τέλους χρήσεως αν θέλετε να τις δείτε, αριθμοδείκτες. Εδώ μπορεί ο επιχειρηματίας και ο λογιστής μαζί να δούνε τους αριθμοδείκτες και εδώ μπορούν να ξέρουν ανάλυση αριθμοδικτών, μπορούν να έχουν στο πλάι και την ερμηνεία. Βέβαια οι αριθμοδείκτες βλέπετε εδώ, αριθμοδείκτης κυκλοφοριακής ρευστότητας 2,10 και δίπλα μας λέει ότι η ρευστότητα της επιχείρησης είναι σε πολύ καλή κατάσταση, η επιχείρηση είναι σε θέση να ικανοποιήσει τις ταμειακές της ανάγκες. Είναι ένα πρόγραμμα λοιπόν, φίλες και φίλοι, το ABC, το οποίο είπαμε με την καταχώρηση του ισοζυγίου των
των συντελεστών εδώ στο φύλλο μερισμού και τις πληροφορίες που θέλει στη διανομή κερδών, έχετε έτοιμο σε 2 λεπτά τον ισολογισμό, τα αποτελέσματα χρήσης στη γενική εκμετάλλευση και μία πληροφόρηση για τον επιχειρηματία όσον αφορά τους αριθμοδείκτες. Το πρόγραμμα αυτό θα ετοιμαστεί προς το δεύτερο εξάμηνο και για την εφαρμογή των ελληνικών λογιστικών προτύπων. Θα υπάρχει ένα μεταβατικό στάδιο στο οποίο θα φανεί χρήσιμο το πρόγραμμα ABC, διότι θα συνδέσει το ελληνικό γενικό λογιστικό σχέδιο με τα ελληνικά λογιστικά πρότυπα. Όποιος ενδιαφέρεται για περισσότερες πληροφορίες, είπαμε ότι μπορεί να στείλει email στο δικό μου στο taxlive7@yahoo.gr ή στο τηλέφωνο 2310 554 576. Επαναλαμβάνω, 2310 554 576. Ευχαριστώ πολύ για το χρόνο σας. Γεια σας.